Πριν κάνουμε το καλωσόρισμα, θέλω να πας εκεί μαζί με τα κορίτσια. Σε παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έχουμε εδώ την ομάδα τρεξίματος και εδώ η ομάδα υποστήριξης. Πρέπει να τους πούμε ένα ευχαριστώ γιατί στους 2 τελευταίους αγώνες ήταν μαζί μας να μας υποστηρίζουν. Η ομάδα στήριξης. Πώς ήταν, αφού κοιμηθήκατε. Α, το ξέχασα. Εμένα δεν με ξέχνησε. Καλά, δεν θα τα λύσουμε τώρα, απλά δεν ήταν η ομάδα. Τέλος πάντων, είμαστε εδώ που ξεκινήσαν όλα πριν 2 χρόνια. Η ομάδα πριν 3. Η ομάδα υποστήριξη. Ξέρεις τι ακριβώς κάνουνε. Έλα εδώ να μ' ακούς. Σου δημιουργούν πονοκέφαλο σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής και της ημέρας και σε όλο το ταξίδι, με αποτέλεσμα να ξεχνάς τα 30 χιλιόμετρα. Οπότε αυτό γίνεται πιο εύκολο. Ο αγώνας μετά είναι easy μπροστά σε αυτές εδώ. Μόνο αλήθειες εδώ με του AJ. Καλά και το πλάνο, δεν πειράζει, προχωράμε. Είχα πάρα πολλά να πω μες στο αμάξι ολόκληρο, αλλά στην πορεία θα το βρούμε αυτό. Αυτά, πάμε για μεγάλο μικρό πάπιγκο, όπως είπαμε, προχωράμε. Ναι, οκ. Το μισό διοικητικό συμβούλιο μας έχει κουράσει σήμερα. Χαράδρα Νίκου και μου κάνεις ο Νίκος. Καλό μαλάκα, καλά ήταν καλό. Χαράδρα Βίκου. Κόκκινο λιθάρι, από εδώ, για πάπιγκο, για δρακόνι από εκεί. Τίποτα. Εδώ θα κάτσω, εδώ είχα κάτσει, εδώ πριν 3 χρόνια, εδώ ακριβώς αυτή την πέτρα. Πού το ξέρεις? Έτσι όπως την άφησα. AJ γράφει πάνω. Ας πάμε στην πιέστη. Πάμε στην άλλη. Πάμε στην άλλη που είναι πιο σταθερή και Εδώ αυτό. είχα κάτσει. Δεν ήσουν εσύ εδώ. Θα κάνω τσίμι εδώ. Φύγε από εδώ. Θα κάνει το τζίο, θα κάνει το τζίο. Πρέπει να Και ο βγάλουμε. Πέτρος. Αγάπες. Τι κάνεις εδώ. Νίκο, Λοιπόν, θέλετε να κάτσουμε όλοι εκεί. το Ναι. επόμενο στήσουμε θα είναι την κάμερα. Φαράγγι Βίκου, πεζοπορία. Το δηλώνω ανοιχτά. 5 ώρες. Συμμετοχές αρχίζουν από σήμερα. Βασικά θα το δείτε τα Χριστούγεννα. Οπότε... Λοιπόν, έβαλα 10 λεπτά. Χριστούγεννα θα δουν τι πάρω. Αυτό το δουν Φλεβάρι. Ω, καλά, είσαι. Του Αγίου Βαλεντίνου. Προχωράμε. Είναι ρομαντικό βίντεο. Πάμε. Τώρα. Έλα, όσο πάμε. Παίρνουμε και το... Λοιπόν, μας κοιτάει ο κόσμος. Ας κοιτάει ο κόσμος. Φασαρία. Για σου τη στιγμή για να ηρεμήσει τον αφρό της Ερμίδας του. Ο Πούρικας τρώει 4.000 σε μια μέρα με στόμα. Κάνει. Φάω λίγο. Όχι. Δεν έχω φάει εγώ. Το ίδιο Δεν μ' είναι. αρέσει αυτό. Είναι σοκολατόπιτα με σοκολατόπιτα. Θέλω λίγο από το παγωτό σου. Μιλάω. Τρώμε σε 2 ώρες 4.000 Ερμίδες. Λοιπόν, θα τα κάψουμε αύριο. Μετά θα φάμε λίγο κατσίτα τα Αφρικα. Πίτσα, πίτα, κοντοσούβλι, ρίξει μακαρόνι. Λοιπόν, τώρα που είπε ο Μανώλης Πούρικας, Τη βάζουμε πάνω σου. τον ευχαριστούμε, δεν τον έχω ευχαριστήσει δημόσια για την διαφήμιση που μας έχει κάνει. Εδώ κάτω ή εδώ πάνω, βάλει το όνομά του, εδώ, το κανάλι του, ωραία. Πάλι στο Μανώλη. Τι όλες εμάς, 160 άτομα έχουμε. Δεν πειράζει, προωθούμε. Στο Instagram είναι αυτά, στο YouTube είναι λιγότερο. Δεν πειράζει, σταμάτα. AJ, προχωράμε. Αυτά. Από τι? Γιατί πάλι το δικό μου. Κοίτα εδώ. Γιατί θες οριζόντια. Pre-workout. Για μίλα μας για τις Ερμίδες. Πες μας κάτι. Ας τις φωτογράφεις τώρα. Carbs load, Ναι. 2 μέρες πριν τον αγώνα. Χτες βέβαια το βράδυ φάγαμε πρωτεΐνη, 5-6 σουβλάκια έφαγα. Ναι. Και το Αλλά- βράδυ πρέπει να φάμε υδατάνθρακα. Ξέρεις, ναι. Φαίνεται η αρέωση. Θα μπει στο βίντεο αυτή. Στον προηγούμενο την έβγαλα να ξέρεις. Έκανα ένα τέτοιο και λέω, όχ μαλάκα. Και ο Νίκος ματώνει στην καρδιά. Τι κάνεις εσύ με την τσάντα. Εγώ με την τσάντα. Πάρε. Να σου πω κάτι. Πάρε την τσάντα σου πίσω. Πάρε και την. Αχίς τι λέει. Και ο Νίκος ματώνει στην καρδιά. Δεν έχει τέτοιο.
Όχι. Το τράβηξε. Γεια. Λοιπόν, Πού είμαστε? είμαστε inside the castle. Βυζαντινό castle. Πάμε να πάρουμε τη συμμετοχή Ωραία. και μετά πάμε να πάμε κάτι. Ναι. Ναι, πάμε να πάρουμε τη συμμετοχή. Για μένα πάλι. Μάλλον. Και, ναι, για τον αυριανό αγώνα που είναι τα 30 χιλιόμετρα γύρω από τη λίμνη. Είναι η μέρα χαράς, η μέρα των δρομέων, είναι πάρτι των δρομέων. Για τους άλλους που έχουν προπονηθεί, όχι για εμάς που δεν έχουμε κάνει προπόνηση. Μην το κάνετε, έχουμε πει στους 2 αγώνες έχουμε πάει χωρίς προπόνηση, έχουν βγει κατά τύχη. Το ξανακάνουμε τώρα. Σήμερα πόσο ώρες την πίστη? 4 ώρες. Πρώτο. Στόχος. Να κοιμηθούμε καλά, να φάμε καλά, να κουραστούμε. Ναι. Και αφού δεν έχει κολλήμβη, εντάξει, θα επιβιώσει και ο Βασίλης. Δεν έχουμε θέμα. Αγχωθήκαμε για το ψάθαρο, ναι, αυτό. Τι άλλο, κάτι ειδικό. Ναι, ότι πάλι μετά δεν θεωρείς πρόβλημα. Όχι, δεν είπε κάτι Τσακωθείτε τέτοιο. μία στην Μπορεί κάμερα. να μιλήσει κάποιος άλλος. Τσακωθείτε μία στην κάμερα να έχουμε κόντε. Εσύ μας το βγάζεις όλο το content. Ακολουθούμε το μονοπάτι. Καλά, Λιδία, να ξέρεις, μας έχει πάει χάλια με το GPS και τώρα έχω εκνευριστεί. Τέλος πάντων. Όπα. Κλείνουμε τώρα γιατί έχουμε θέμα με τη. Θέματα. καλά, εσύ. Πολλά θέματα. Μπουνιές και επιστρέφουμε. Θα επιστρέψουμε με μαύρα μάτια. Κατ. Το γέλιο μου κόψτε εδώ πέρα γιατί έκανε ένα... Το κόψες. Εντάξει. Μας δείχνει τα αποκτήματα. Είναι όλα πολύ ωραία και η μπλούζα είναι πολύ ωραία. Για κάνε Γράφει μας και ένα- πίσω. Κάνε μας ένα what's in my Ναι, bag. what's in my bag. Λοιπόν, κράτα. Θέλω να πας λίγο πιο πίσω. Κάνουμε what's in my Θέλω να bag. πας λίγο πιο πίσω. Ωραία. Αυτή Δείξε. είναι η μπλούζα του μαραθώνιου. Wow. Run strong, σε περίπτωση που κάποιος δεν ξέρει να διαβάζει. Wow. Αυτό ήταν. Ωραία, επόμενο. Η Αριθμός, συμμετοχή. συμμετοχή. Ωραία. Ποιον έχεις? Μπούμ, πάντα το 7 τυχερός αριθμός. 7, 3, 5, 6. Αυτό με είναι Τι γράφει εδώ μαζί. κάτω. 30 kilometers. Καλά. Α, Νικόλαος Θεοδωρόπουλος. Ναι, Θεοφωνόπουλος. Θεοδωρόπουλος. Και έχει μέσα και τις παραμάνες που το πιάνουμε. Του Βασίλη δεν έχει παραμάνες, γι' αυτό αργεί πάρα πολύ. Πάνε να βρουν παραμάνες. Και αυτό τι είναι? Να τους φέρω εγώ από το Παντάνα, καινούριο. Wow. Έχουμε βρει το Μανώλη, αλλά Ήταν το εκεί στα χάσαμε πάλι. βιβλία. Ήταν στα βιβλία. Πού είναι? Στα βιβλία. Ω, δείξε φαγητό, δείξε. Φαγητό. Φαγητό. Μια μπάρα. Φαγητό. Ήρθε. What's in your bag? Ω, ισορροπία. Φεύγει ο Μανώλης. Φεύγει, τρέξτε. Βάλτε το μέσα. Πάμε να το κυνηγήσουμε, ελάτε κι εσείς. Μόνο το φαγητό κοιτάει. Ναι ρε μαλακά. Μόνο το φαγητό. Αριθμός εδώ. 40 Εδώ, τσίτα τα είχα. 73-29. Ναι, με την πάρα εδώ. Από τον τρόπο που περπατάμε και κρατάμε τις τσάντες μας. Ποιος πιστεύετε είναι πιο έτοιμος για τον αγώνα? Σαν τον Ανιάννη είναι. Βγάζω πιο αυτοπεποίθηση, βγάζω πιο σταρχιδισμό, έχω την τσαντούλα μου, εδώ τον αριθμό μου, το σέβομαι, μου αρέσει. Κοίτα όμως που θα καταλήξετε μετά τον αγώνα. Σέβομαι τον αριθμό μου, σέβομαι την μπλούζα μου, την κρατάω εδώ γερά. Δείξε που θα έρθουμε να τους πάρουμε. Μετά τον αγώνα. Εδώ σε αυτό το σημείο θυμηθείτε το, γιατί αύριο τέτοια ώρα. Λίγο είναι κοντά. Ευτυχώς δεν είμαστε μέσα στο δρόμο. Πάντως, εγώ πιστεύω, χωρίς να έχω τρέξει, έτσι 5 χιλιόμετρα το παραπάνω που έχω τρέξει, Ναι. ότι το τρέιλ είναι πιο δύσκολο από τα 30 χιλιόμετρα τρέιλ. Κοίτα, εγώ πιστεύω ότι είναι όλα δύσκολα. Και εγώ που έχω τρέξει 5 χιλιόμετρα 2 φορές στη ζωή μου, δεν ήταν καλή εμπειρία και πήγα να πεθάνω. Με εμπειρίες σήμερα μας είπε πώς να οδηγήσουμε επειδή οδηγάει 2 μήνες. Τι 2 μήνες ρε. Δεν οδηγάει. Εσύ έχεις τρέξει 5 χιλιόμετρα. Ναι. Για πες μας και τη δικιά σου εμπειρία τώρα που είστε όλοι expert. Γυρίζει. No comment. Ποιος Τι? είναι ο επόμενος αγώνας, πάμε. Δώσ' το. Βράδυ στην Πάτρα. Τι Βράδυ στην Βράδυ στην Πάτρας είπαμε στη Λιβέστη. Τρίτη βράδυ όλη η αγώνα. Φάνης δεν κάνουμε διαφήμιση, αλλά φάνης τσιμιγκάτος. 1, 2, 3,
4-5 και έχουμε άλλες 5-10. Τι 4-5? Τι θα πάμε εμείς. Άμα αντέχετε. Ναι. Μέτρηση για να τρέξουμε. Ναι, εμείς θα τρέξουμε. Και πέρσι τρέξατε και φέτος. Εγώ δεν έτρεξα πέρσι, εγώ τρέχω μόνο πρωί για να βλέπω καλά. Εντάξει, τρέξατε σε Και φέτος θα έχεις πάρτι. Ναι, αλλά θα τρέξω. στο Πάτρας Half Marathon, με ακούμπησε για να με σώσει. Τι Ρε κάνει. μάλακα, καταλάβα. Tips για τον αγώνα. Τα μυστικά του Nate J είναι αυτά. Tips για τον αγώνα. Τα πρώτα 10 χιλιόμετρα με χαλαρό ρυθμό, δηλαδή 7. Οι άλλοι θα πάνε με 5. Χαλαρό ρυθμό. Πρέπει να, συγγνώμη, να πούμε ότι το μυστικό μας ότι ξεκινάμε πάντα τελευταίοι. Πρώτο ξεκινάμε τελευταίοι, δεύτερον δεν κάνουμε ποτέ ζέσταμα, το έχουμε σαν χρυσουζιά. Εμείς απλά πηγαίνουμε και τρέχουμε την ημέρα του αγώνα. Δεν κάνουμε πριν τρέξιμο. Άλλοι έχουν τρέξει ήδη τη διαδρομή μια φορά. Εμείς εκεί οι κράμπες κατευθείαν, παγωμένοι. Μην το κάνετε. 10 πρώτα χιλιόμετρα, 7-6,5. Δεύτερα 10 χιλιόμετρα, 6,5. Κρατάς ρυθμό με 6,5 με 6, 5,5, όχι ρίχνει, εντάξει, 5,5. Πρώτα, τα τελευταία 30 χιλιόμετρα, το τελευταίο τρίτο μέρος. Πες κάτι για να κοπήσω. Ωραία, κάτσε. Τα πρώτα, όχι ρε, συνεχίζει και το κόβει αυτός και πάμε. Τα πρώτα 10 χιλιόμετρα πάμε με αργό ρυθμό. Δηλαδή 7. Οι υπόλοιποι πάνε με 5. Επίσης εμείς δεν κάνουμε ποτέ ζέσταμα. Οι υπόλοιποι. Τέλος πάντων, επειδή με μπερδεύσαν πολύ κόσμο και φωτογράφοι μας βγάζουν φωτογραφία τώρα. Ναι, αυτός είναι, πάμε. Το τελευταίο μέρος, τα τελευταία 10 χιλιόμετρα, αν έχουμε επιβιώσει, πάλι γυρνάμε στο 6,5-7. 7, γιατί έχουμε κουραστεί. Ωραία. Τζελάκια στο πρώτα 10 χιλιόμετρα το πρώτο τζελ, στα 20 το δεύτερο τζελάκι και στα 30 δεν θέλει σε απεινιδωτή. Αλλά δεν πειράζει που φοράμε. Τραβά, δεν θα κράξω, δεν μ' αρέσει να κράξω, αλλά σε γνωστό μαγαζί στα Ιωάννινα το κοντοσούβλι είναι όντως κοντό. Τι είναι αυτό, κοντοσούβλι ζήτησα, δεν ζήτησα σουβλάκι κοτόπουλο. Πρώτο, πυροκαυτερή αξίζει full, οκ, να πάρετε πυροκαυτερή όντως. Θα δοκιμάσω το κοντοσούβλι, μπορεί να είναι ποιοτικό, αλλά αύριο τρέχω, θα πάρουμε τερμίδες, πού θα τις πάρω, πού. Όταν το γλυφίδα δεν έχει. Γάμο, ένα, δύο. Ραντί. Έλα. Παιχνίδι. Ο ορισμός του τι καθορίζει τα παιδιά. Δεν είναι όμως μόνο τα υλικά παιχνίδια. Αν παρατηρήσετε καλύτερα, θα δείτε ότι τα παιδιά διασκεδάζουν με τη φαντασία τους ή με πράγματα που μπορεί να μην φαίνονται τόσο αστεία όσο μεγαλώνεις. Εμείς, όπως βλέπετε, δεν έχουμε χάσει το παιδί από μέσα μας. Διασκεδάζουμε με χαζά, θα έλεγε κανείς, πράγματα. Ελπίζουμε να κάνετε και εσείς το ίδιο. Ένα γρήγορο σχόλιο, ένα σύντομο σχόλιο. Ανυπομονώ, να δω τι θα γίνει, πάμε. Έλα, περιμένει σύση, τελείωνε. Ο Βασίλης. Δύο ηλίδι! Βασίλη, εσύ θα σε πάει τώρα μόνο του. Φόρα! Ο Νίκος, είμαι το παιδί λίγο. Μπράβο! Τραβάω ρε. Μαλάκα, ο μπρο πετάει. Δέντρο στα χέρια θα πιάσει το δέντρο, εντάξει. Πάει τιμή. Κοίτα, ωραίο. Πάμε, ωραίο. Αμέ. Είμαι ο Χάρος. Πάμε, έλα. Πάμε.
Άντουσες δηλαδή. Έτσι μου φαίνεται. Τώρα τραβάει αυτό. Επειδή είμαστε σωστοί αθλητές. Αρχικά γιατί είσαι με τη σακούλα για το... Μπήκατε αυτό. Μετά από το κοντοσιούλι, κοτόπουλο και όλα. Είμαστε σωστοί αθλητές. Πήρε Η ώρα το είναι... πλήσιό μας. Η ώρα είναι 10 η ώρα. 10 είναι το 10.30 ώρα. 10 είναι, ρε, είμαστε σωστοί αθλητές. Ναι, σωστά. Το 10.30 τρέχουμε σε 7 ώρες. Άντε γίνει. Πονάει. Αχ, Παναγιά μου. Σε 10 λεπτά έχουμε κίνηση. Τι ώρα είναι τώρα? Δεν έχω ιδέα, αλλά δεν μπορεί να με νοιάζει. Πάμε Βασίλη. Πάμε Βασίλη, καλό τερματί. Εννοείται πως θα βγάζαμε 10 λεπτά πριν τον αγώνα και δεν θα ήμασταν στον αγώνα. Εννοείται. Βίκος εδώ, λεμουδιέρα, αξία, Για κάτσε να δω. Καλά, καλά. υδατάνθρακας. Προχωράμε. Πάλι κομμένοι φαινόμαστε στο βίντεο. Τα δικά μου μάτια δεν φαίνονται. Καλά, δεν κάνω εγώ μαύρους κύκλους. Ούτε εγώ Έχω κάνω. κοιμηθεί 10 ώρες. Εγώ έχω μόνιμα μαύρους κύκλους, τέλος πάντων. Έχω κοιμηθεί 10 ώρες συνταθλητής. Προχωράμε. Σε 10 λεπτά θα πρέπει να είμαστε στην εκκίνηση. Άλλοι έχουν κάνει ήδη το γύρο της λίμνης για ζέσταμα. Εμείς έχουμε πει το έχουμε σε Χρυσουζιά. Προχωράμε, πάμε. Κάτω πάμε. Ναι. Τέλεια. Έχεις να δηλώσεις κάτι? Πόση ώρα το κάνεις? Τα μαθηματικά λένε κοντά στο 3 ώρα να το κάνουμε. 3 ώρες και 10 λεπτά. Οτιδήποτε κάτω, Και 12. οτιδήποτε κάτω από 3 ώρες είναι πρόσδεκτο. Μάγκα, ακραίο θα είναι. Αλλά δύσκολο. Προχωράμε. Τα λέμε στο κάβε, στον τερματισμό. Και προλάβαμε και ζέσταμα κάναμε και 5 λεπτά μας μείνανε. Τι άλλο κάνουμε σπαθιά, να καταπιούμε. Λοιπόν, εγώ αυτό που ήθελα να ήθελα να το θίξω και στους προηγούμενους αγώνες, δεν το έχω θίξει ακόμα. Αγαπώ πάνω απ' όλα τους εθελοντές. Αγαπώ τους εθελοντές, αλλά πιο πολύ αγαπώ τα γεροντάκια που είναι στα μπαλκόνια. Έχουν βάλει μουσική, πυρότικα, εδώ θα δείτε και στο προηγούμενο πλάνο. Χορεύουνε, το ζουνε, εμψυχώνουνε. Τι τα γεροντάκια, ναι, παιδιά ήταν. Ναι, αλλά και τα γεροντάκια που κάθονται με τη μαγκουρίτσα και σε χαιρετάνε και σου λένε μπράβο, πάμε, είναι απίστευτο. Συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια στην διοργάνωση, θα το πούμε στο τέλος, αν τερματίσουμε. Έλα ρε πλάκα, πάμε. Μάτα τώρα έχω μπριζώσει. Έχει Λέω, μπριζώσει. φύγει για τερματισμό. Έχει πιει κοκακόλα, έχει πιει δύο τζελάκια. Εντάξει, Αναπάντητη. όχι τίποτα. Τα λέμε. Επειδή δεν κρύβουμε, δεν το παίζουμε διφεντές, είναι ομοία αλήθεια. Κάνουμε μεγάλο λάθος, χωρίς προπόνηση, χωρίς σωστή διατροφή, μην το δοκιμάσετε. Βασικά δοκιμάστε το αν κάνει σωστή διατροφή και σωστή προπόνηση. Τρομερή εκδήλωση, τρομερά τα Γιάννενα, τρομερή η διαδρομή. Δεν μας είχαν ενημερώσει ότι είχε ανηφόρες, μας ξεκόλλησαν οι ανηφόρες, δεν πειράζει, προχωράμε. Ωραίο, τρομεροί εθελοντές, εγώ τους ευχαρίστησα τους εθελοντές. Τους ευχαρίστησα τους εθελοντές και στο βίντεο όμως θα το δείτε, θα βγει μάλλον Χριστούγεννα, Πάσχα, δεν ξέρω. Αυτά τώρα από θεραπεία, πάμε να φάμε κάτι και βλέπουμε. Μπράβο! Εσείς τι άλλο, πώς το είδατε? Μπιλάρας εκεί δυνατός. Ο Μπιλάρας δεν μας έχει μιλήσει πολύ, πρέπει να κάνει μια δήλωση μετά. Κάνει ακόμα stretching. Βασίλη! Και πατήκατε εκεί που τα έβαλε το κεφάλι. Όχο. Δεν θα μας μιλήσει τελικά. Θα μας μιλήσεις. Έχουμε διαφορετική μέθοδο του Βασίλη. Ο Βασίλης ρόλερ, εγώ τσάπω. Αυτό το κάνουμε επίτηδες που πρέπει να σκύβεις. Να κάνεις και στρέτσι. Εδώ βραβεύουμε στην τρίτη θέση την Σκόρδρα Ελευθερία του Σδί Πάτρας. Στη δεύτερη τη Μιχάλια μας που τα βλέπω εδώ, Σκόρδρα Ελευθερία του Σδί Πάτρας. Τρίτη θέση, Μιχάλα Σταματέλα στην... Έχουμε δυνάμεις. Γιαουρτάκι, πιστικό βούτυρο, Εγώ το έχω δει. γρανόλα, Για ποιο το έκανες αυτό? τι, μπλούμπερι.
και ό,τι κάτι άλλο έχει. Και καρπούς, ξύλους καρπούς. Ναι, τέλειο είναι. Επειδή είναι το Βασίλη Και με αυτό. δυνάμεις όμως μετά το τριαντάρι. Καλά πήγε. Εδώ διατροφή, τηγανίτες, Ναι. σάντουιτς. Ο άλλος έχει πιει δύο τζελάκια καφέινη. Δείξτε το κλαμπ σάντουιτς. Ο Βασίλης δεν μας έχει μιλήσει καθόλου για τον αγώνα, πώς πήγε, τίποτα. Γιατί πρέπει να κάνω ένα power nap να συνέλθω. Μίλα. Ναι, μόνο Για ανηφόρα παιδιά. είχε. Είχε ανηφόρα ευθεία και ανηφόρα δεν βρήκαμε. Ωραία ήταν, ωραία. Α, βρήκαμε τη ξύλινη γεφυρούλα, περνάμε όλα καλά, 20 χιλιόμετρο. 23ο βρίσκουμε κι άλλη γεφυρούλα, αλλά επειδή ήμουν ταλαιπωρημένος τους βρήκα και όνομα, η Σκύλα και η Χάρη. Αλλά δεν έχει και τρίτη γεφυρούλα. Γάμο, το κακό σου να πάτε. Εκεί δεν ξέρω τι όνομα της πάνε. Σάρα και μάνα. Καλά ήταν. Πρώτη φορά τριαντάρι το σπάσαμε και αυτό. Πάει το φαγητό. Power nap. Τέλος. Εγώ δεν έτρεξα, αλλά μια χαρά έφαγα. Μια χαρά. Εμείς σε 2 εβδομάδες τσιλιγκάτα. 11 Οκτώβρη. Yay. Παιδιά, ο αθλητισμός κάνει καλό να πούμε. Ναι, μέσα πρόσωπο. Λοιπόν, άκου. Κομμάντος, μια δουλίτσα. Σαν να κάνουμε το μηχανικό το... Αυτό ήθελα ρε φίλε, να σταματήσω να νιώθω τα πόδια μου. Να ρωτήσω, πιστεύω ότι θα παθούμε πνευμονία. Ναι. Εγώ δουλεύω αύριο. Η πνευμονία δεν παθαίνεις έτσι, να το ξεχνήσω κι άλλες φορές. Ωραία, πιστεύω θα πάθουμε κρυοπάγημα. Αυτό μπορεί, εγώ τι πάθει. Ωραία. Α, τι ωραία που είναι. Όχι, όχι στα έβγαινα, ρε. Έλα, με το 3 όλοι μαζί. 3. Όλοι μαζί. Ένα, και πού είναι μαζί, ρε. Πού είναι Μη παβουγαδί. το έχεις πέσει στο νι. Αγκαλιαστείτε λίγο, ρε. Δεν θέλω αγκαλιά. Μία κολοφωτογραφία. Όχι, σε Ας εσύ πάρει λίγο το χειμώνα, ναι. Εκεί δεν έχει δει και κάνει... Λοιπόν, γεια! Έχει βγει από το πλάνο μου. Δεν ξέρω αν φαινόμαστε. Χαμογελάστε. Σηκώστε και χέρι. Κι αυτή αν σου φύγει, με έχω ρίξει με πατικιά κάτω να φύγει. Νίκο, έχεις για αυτό το δέντρο. Νόμιζα θα κάνουμε τα ίδια. Ώρες το καεί, αρρώστησα στα Γιάννε, μάθα Γιάννο, αχ στην άκρη. Ώρες το καπέσω, εγώ θα πέσω να πεθάνω. Ωρε Όλγα Ζαχάρη, Όλγα μέλι, Όλγα Ζαχάρο τρεμένη. Το νου σας! Τι να πω. Μου άρεσε η διαδρομή. Χάλια τα Γιάννενα. Όχι, δεν άρεσε αυτό. Άννα Λέξη. Είναι family friendly το κανάλι, ρε. Ναι, και είπες χάλια τα Γιάννη. Ο καλύτερος πόνος που έχει Βασίλη! Βασίλη, εγώ. Ένα καλύτερο από εκεί. Τραβά λίγο εκεί και φώναξε AJ μια φωτογραφία να κάνουμε τη θαυμάστρια. Όχι, μην το κάνεις, σε παρακαλώ, μην το κάνεις. Ήταν πολύ χαρούμενη για αυτή την ιδέα. Αν δεν σου φύγει το... Το νου σας! Cringe. Θα το πετάξεις. Ποτέ όχι. Όχι, σου είπαμε. Έλα, πέτα. Δεν κάνω επειδή ήμουν χαρούμενη. Έλα, Ράνια, επειδή είμαι εγώ χαρούμενη. Ναι, αλλά τώρα δεν είσαι χαρούμενη. Κλείστε εσείς τα μάτια. Ωραία, θα κάνουμε έτσι. Τώρα δεν είσαι εσύ χαρούμενη.